Λογδόρια και συγκεκριμένα στο Βασιλικό πραγματοποιείται η εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στη μνήμη του συμπατριώτη του Σμινάρχου εν αποστρατεία της πολεμικής αεροπορίας Γεώργιο Λεωνίδα Χριστόπουλο. Καλησπέρα σας, αγαπητές συγχωριανές, συγχωριανοί, φίλες και φίλοι. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Βασιλικαίων Μεσσηνία σήμερα, Τετάρτη, 18 Αυγούστου 2010, σας καλωσορίζει στην εκδήλωση μνήμης και τιμής που είναι αφιερωμένη στο συγχωριανό μας, άνθρωπο αγωνιστή, σμήναρχο μηχανικό εν αποστρατεία της πολεμικής αεροπορίας, Γεώργιο Λεωνίδα Χριστόπουλο. Παρακαλείται να απευθύνει χαιρετισμό η ασκούσα χρέη δημάρχου του Δήμου μας, Αντιδήμαρχος Αθανασία Παπαδοπούλου. Ευχαριστούμε όλους εσάς που προσέλθατε σε αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστούμε πολύ το Σύλλογο Βασιλικαίων που τη διοργάνωσε. Για λόγους ανωτέρας βίας, ο συγχωριανός μας, κάτοικος Παναμά, Ευάγγελος Κούμανης, δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στην εκδήλωσή μας και για το λόγο αυτό έστειλε από εκεί μακριά γραπτό μήνυμα. Αυτό το καλό μνημόσυνο ήθελε ο Σμήναρχος Χριστόπουλος και ο κάθε Λεβέντης Βασιλικαίος. Εκφράζω τη συμπαράστασή μου στον Σύλλογο, τη βοήθειά μου, την κατά δυνατόν παντός είδους βοήθεια. Εκ μέρους της πολυμελούς οικογένειάς μου και εμού, σας ευχαριστώ για την τιμή και σας χαιρετώ όλους με ένα δάκρυ. Αιωνία η μνήμη στο θαυμαστό Γιώργη. Παναμάς, 15 Αυγούστου 2010. Και τώρα παρακαλείται να προσέλθει ο ομιλητής της εκδήλωσης, Μάρκος Μάστρακας, υπονάρβαρχος εν αποστρατεία πολεμικού ναυτικού. Κυρίες και κύριοι, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα να αναφερθώ στη σύντομη αλλά πολυτάραχη ζωή και τα όσα βίωσε ο αείμνηστος μήναρχος μηχανικός πολεμικής μας αεροπορίας Γεώργιος Χριστόπουλος, που τον βλέπετε να μας ατενίζει από μακριά, πολύ μακριά. Γέννημα θρέμα του τόπου αυτού που με ευλάβεια συγκεντρωθήκαμε σήμερα σε αυτή τη σεμνή τελετή μνήμης με τη συμπλήρωση 50 ετών από το πέρασμά του στην αιωνιότητα. Τα πρώτα του διδάγματα τα πήρε εδώ, στο Δημοτικό Σχολείο, ενώ του Γυμνασίου στο Μελιγαλά, όπου πήγαινε και ερχότανε καθημερινά με τα πόδια αρκετά χιλιόμετρα, όπως ξέρετε. Και από όπου, παρά τις τόσες ταλαιπωρίες του, απεφύτησε με άριστα και διαγωγή κοσμιωτάτη κατά το ενδεικτικό του. Ένα αναπάντεχο θλιβερό γεγονός ήρθε να ταράξει την ηρεμία του ίδιου και της οικογένειας του, όταν στις 19 Αυγούστου του 1947 τέθηκε αναπάντεχα σε 12μηνη αυταπάγγελτο διαθεσιμότητα χωρίς να του γνωστεί ο λόγος. Μετά τις εύλογες εντονότατες διαμαρτυρίες του στην υπηρεσία και ενεργειών των συμπολεμιστών του, η άδικη αυτή απόφαση ανεκλήθη μετά ένα μήνα και στις 24 Σεπτεμβρίου του 1947 επανήλθε στη θέση του στο Υπουργείο Αεροπορίας. Δυστυχώς όμως, η ηρεμία αυτή δεν θα κρατούσε για πολύ, μια και τα δραματικά γεγονότα που ακολούθησαν την μετέτρεψαν σε αμέτρητη αγωνία για τη σωτηρία τουλάχιστον της ζωής του από τις φοβερές για την εποχή κατηγορίες κακοήθων εναντίον του. Συγκεκριμένα, το Σάββατο 26 Ιουνίου του 1948 συνελήφθη στο σπίτι του και ετέθη υπό περιορισμό στα κρατητήρια της αεροπορίας για παράβαση του τρίτου ψηφίσματος που αφορούσε κάθε ένα πολίτη που ενεργούσε παράνομα και εναντίον της χώρας σε καιρό πολέμου. Στη συνέχεια, στις 9 Σεπτεμβρίου εξέπεσε του βαθμού του και μεταφέρθηκε στην τάξη του απλού στρατιώτη με συνέπεια και την πλήρη διακοπή μισθοδοσίας του και την Τετάρτη 29 Σεπτεμβρίου προφυλακίζεται στις φυλακές Αβέροφ των Αθηνών. Η υγεία του κλονίστηκε σοβαρά με τα όσα βίωσε και τις άδικες σε βάρος του καταγγελίες συκοφαντών που έφτασαν στο σημείο να τον κατηγορήσουν ως προδότη και πληροφοριοδότη των Σοβιετικών, λόγω συμμετοχής του ιδίου το 1946 με αντιπροσωπεία που εστάλει από την αεροπορία σε εορταστική εκδήλωση της Σοβιετικής Πρεσβείας στην Αθήνα. Το αποτέλεσμα ήταν, μεταξύ 1947-49 που ο αιματηρός εμφύλιος πόλεμος ήταν σε εξέλιξη, να υποστεί απόταξη, καθαίρεση σε απλό στρατιώτη, δίκες, φυλακίσεις και αμέτρητες αγωνίες για την οικογένειά του που πέρναγε το δικό της Γολγοθά. Την 8η Ιανουαρίου του 1949 παραπέμπεται στο έκτακτο στρατοδικείο Αθηνών με το κατηγορητήριο που προαναφέρθηκε και το οποίο κατέπεσε ως χάρτινος πύργος με την αθεωτική απόφαση του δικαστηρίου του
που περιλαμβάνει και την ακύρωση της εκτόσεώς του από το βαθμό. Αποφυλακίζεται στις 28 Ιανουαρίου του 1949 και επιστρέφει στο σπιτικό του και στην αγαπημένη του οικογένεια, που μέχρι τότε πέρναγε πολύ δύσκολες μέρες και φοβερές αγωνίες, καταβεβλημένος αλλά περήφανος για το αποτέλεσμα. Η αθώωσή του, η επανάκτηση του βαθμού του και των αποδοχών του που ακολούθησαν αποτέλεσαν βάλσαμο τόσο για τον ίδιο όσο και για την οικογένειά του που πάσχιζε μαζί του. Σε αυτό συνέβαλαν καθοριστικά οι πραγματικοί του φίλοι και συμπολεμιστές του στο Δεύτερο Πόλεμο, που υποστήριξαν με θέρμη και χωρίς φόβο, με πάθος, την αλήθεια ότι το κομμουνιστής ούτε είχε συμμετάσχει σε παράνομες ενέργειες, ενώ αντίθετα είχε προσφέρει τα πάντα στην πατρίδα, όπως αποδεικνύεται από τις τιμετικές διακρίσεις και από την επιβράβευση της υπηρεσίας του, με το να προάγεται μέχρι του βαθμού του αντισμηνάρχου πάντοτε κατ' εκλογήν. Παρά τα αυτά, λόγω του κλίματος της εποχής, ποτέ δεν ανέκτησε την πρώτερη λαμπρή θέση του στην αεροπορία και στις 27 Δευτέρου του 1950, ενώ η λέλαπα του εμφυλίου πολέμου είχε τελειώσει από τον Αύγουστο του 1949, με την επικράτηση των κυβερνητικών δυνάμεων, προηγήθηκε σε αντισμήναρχο και τέθηκε σε αυταπάγγελτο αποστρατεία, διότι από απόψεως στρατιωτικού χαρακτήρος κατέστη μη χρήσιμο δια την αεροπορία στοιχείο, ιδία εν ώψη του διεξαγωμένου εθνικού αγώνος, γεγονός που τον πλημμύρισε για μια ακόμη φορά με αγανάκτηση και απέραντη λύπη. Στο σημείο αυτό αξίζει να σημειωθεί ότι το αιτιολογικό της αποστρατείας του, που προαναφέρθηκε, δεν σχετίζεται φαινομενικά με τη σύλληψή του και την παραπομπή του σε δίκη, αφού αθωώθηκε και η όλη εναντίον του κατηγορία απεδείχθη ότι στηρίχθηκε σε συκοφαντίες και σκευωρίες. Μετά το νέο αυτό σοκ, σήκωσε το κεφάλι και χωρίς περιστροφές εργάστηκε σε διάφορες θέσεις ως σύμβουλος επιχειρήσεων επιτεχνικών θεμάτων και ως καθηγητής στην Τεχνική Σχολή Καλιθέας Βιτανίδιο, τη Σχολή Μηχανικών Ντίζελ, φροντιστήρια προπαρασκευής τελειοφύτων γυμνασίου για ανωτάτη εκπαίδευση. Συγχρόνως, συνέγραφε λίγα αξιόλογα τεχνικά εγχειρίδια και βοηθούσε την πολεμική μας αεροπορία αλλά και την πολιτική ως ειδικός στην επίλυση δυσεπίλητων τεχνικών προβλημάτων, ως και άλλα για την επιστήμη, κυρίως των μαθηματικών, όπως αποδεικνύεται από ορισμένα συγγραμματά του. Ασκήσεις γεωμετρίας, τεχνικών σχέδιων, λύσεις ασκήσεων κλπ. Ορισμένα από τα βιβλία του. Έχει μεγάλο συγγραφικό έργο ο Χριστόπουλος. Θυμάμαι σαν τώρα, ψηλό και ωραίο, με αρενοπό παρουσιαστικό, λιγόλογο, αλλά με κάτι που ήταν ορατό στο μελαγχολικό πρόσωπό του μέχρι τον αδόκητο πρόωρο θάνατό του. Αυτός, κυρίες και κύριοι, ήταν ο σμήναρχος Γεώργιος Χριστόπουλος, που παρά τα λίγα χρόνια της ζωής του και τα όσα άδικα βίωσε, έδωσε πολλά στην πατρίδα, αλλά και ό,τι του ήταν δυνατό σε συγγενείς, συντοπίτες και στο αγαπημένο του χωριό που γεννήθηκε. Γι' αυτό θα ήθελα, κλείνοντας αυτή τη συνοπτική παρουσίαση, να σας πω από καρδιάς ότι θα πρέπει να είστε υπερήφανοι για το άξιο αυτό τέκνου του βασιλικού Μεσσηνίας και να αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση από τις νεότερες γενιές που έχουν ανάγκη αξιόλογων προτύπων για διάκριση και επίτευξη υψηλών στόχων, με σκληρή δουλειά και επιμονή, ιδιαίτερα στην δύσκολη εποχή που ζούμε. Συγχαίροντας τους διοργανωτές αυτής της σεμνής τελετής μνήμης και ευχαριστώντας όλους εσάς και τον καθένα χωριστά που προστρέξατε σε αυτό το κάλεσμα, κλείνω ευλαβικά το γόνι σε όλα τα ηρωικά στελέχη της αεροπορίας μας που έδωσαν τη ζωή τους για την ελευθερία της πατρίδας μας και τα ιδανικά μας. Γι' αυτό θα σας παρακαλούσα όπως εγερθούμε και τηρήσουμε ενός λεπτού στη γη στη μνήμη τους τιμής ένεκεν. Ας είναι αιωνία η μνήμη του σμηνάρχου Γεωργίου Χριστόπουλου και ο Θεός
να φέρνει κάθε καλό στο φιλόξενο βασιλικό και τους ωραίους κατοίκους τους.